Καλώς ήρθατε λοιπόν και πάλι σε επόμενη ομιλία. Η Ελισάβετ Ειρήνη Μιχαηλίδου, δημιουργός του Ellis Made It και μέλος του Kinsep Ores. Η ομιλία της έχει θέμα εφαρμογές του Zero Waste στην προσωπική και επαγγελματική μας καθημερινότητα. Όσοι ήσασταν και στη Θεσσαλονίκη, την έχετε ξαναπαρακολουθήσει στο προηγούμενο Vegan Life Festival. Και τώρα ο λόγος σε σένα. Ευχαριστούμε. Καλησπέρα σε όλους. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθατε εδώ πέρα. Και ευχαριστώ πολύ για το Vegan Life Festival, που δίνει βήμα για να συζητήσουμε για το Zero Waste. Αρκετοί από όσους είναι vegan έχουν γνώσεις για το Zero Waste, γιατί συχνά το ένα μας οδηγεί στο άλλο και αντίστροφα. Αυτή είναι μια εισαγωγική ομιλία, παρουσίαση και ταυτόχρονα συζήτηση για το τι είναι το Zero Waste. Και εκτός από τη θεωρία, πώς εφαρμόζεται όχι μόνο στην καθημερινότητά μας, μέσα στην οικογένεια, αλλά και στην επαγγελματική μας καθημερινότητα, διότι προέκυψε να τεθεί αυτό το ερώτημα όταν ξεκινήσαμε την Kinsep και προβληματιστήκαμε πολύ, θα σας πω παρακάτω. Ονομάζομαι Ελισάβετ Ειρήνη Μιχαηλίδου, είμαι μέλος της Kinsep Ores, κοινωνική συντηρητική επιχείρηση. Ores λεγόμαστε ωφέλεια, ροή, έκφραση, συμμετοχή. Κάνουμε κυρίως εργαστήρια, εκδηλώσεις για παιδιά και ενήλικες και έχουμε ξεκινήσει και την παραγωγή κάποιων προϊόντων. Επίσης, οι περισσότεροι που με γνωρίζουν στην Ελλάδα είναι από τις υφασμάτινες σερβιέτες. Το Ellis Made It είναι η μάρκα που με βρίσκεται, μαζί με κάποια άλλα Zero Waste προϊόντα. Πώς ξεκίνησε το Zero Waste για μένα? Όταν έκανα το πρώτο μου παιδί, έχω 3 παιδιά, έψαχνα να βρω τι να πάρω, τι να ψωνίσω. Για τα ρούχα ήμουνα και στους προσκόπους πολλά χρόνια, είχα αρκετά ευαισθητοποιημένη ήμουνα περιβαλλοντικά, είχα πάρει μεταχειρισμένα ρούχα, γιατί όσοι είναι γονείς ξέρουν τα μωρά δεν χαλάνε τα ρούχα, δεν υπάρχει λόγος να αγοράζουμε τόσα πολλά. Και ξεκίνησα και είπα να πάρω πάνες για το μωρό. Ναι. Και βρέθηκα στο εξής πρόβλημα. Στην πρώτη φωτογραφία βλέπετε πόσες πάνες χρειάζεται ένα μωρό. Όπως βλέπετε είναι τεράστιος ο όγκος των απορριμμάτων. Οι πάνες των μωρών πετιούνται. Δεν έχουμε στην Ελλάδα ακόμα καμία εταιρεία που να τις συλλέγει και να τις επεξεργάζεται ως απορρίμματα. Και το λέω αυτό γιατί στο εξωτερικό, σε κάποιες χώρες υπάρχει επεξεργασία με τις πάνες μιας χρήσης και δίπλα είναι οι υφασμάτινες. Έτσι λοιπόν ξεκίνησα να ψάχνω πόσα απορρίμματα έχουμε στην καθημερινή ζωή. Ένα μωρό είναι πάρα πολλά. Πόσα παπούτσια χρησιμοποιεί. Πόσα μωρομάντιλα. Τα μωρομάντιλα, θέλω να σας πω, ότι είναι ένα από τα χειρότερα προϊόντα περιβαλλοντικά που υπάρχουν. Δεν είναι χαρτί, έχει πάρα πολύ πλαστικό, έχει πάρα πολύ σαπουνάδα και μερικά διάφορα άλλα χημικά που δεν τα γνωρίζω και κάνουν φοβερά κακό στο περιβάλλον. Οπότε ψάχνοντας αυτό, άρχισα να αναζητώ και το Zero Waste. Κυρίως όσοι ξεκινήσαμε τα προηγούμενα 6, 7, 8 χρόνια, είχαμε πληροφορίες μόνο στα αγγλικά, μόνο το εξωτερικό. Τώρα, ευτυχώς, υπάρχουν πάρα πολλές ιστοσελίδες, υπάρχουν blog, έχουν αρχίσει να ανεβάζουν βίντεο για το Zero Waste, που μπορείτε να βρείτε πολλές πληροφορίες. Τι είναι όμως το Zero Waste? Ο ακριβής όρος έγινε στην αρχή για βιομηχανικούς σκοπούς. Δεν έγινε για την καθημερινότητα. Ήταν ένα κίνημα, ένα ηθικό, οικονομικό, επαρκές και με όραμα κίνημα, με στόχο να καθοδηγεί τους ανθρώπους στην αλλαγή του τρόπου ζωής και των πρακτικών τους, ώστε αυτές να μιμούνται ένα βιώσιμο και φυσικό κύκλο ζωής, κρατήστε τον κύκλο ζωής λίγο, κατά τον οποίο όλα τα απορριφθέντα υλικά θα έχουν σχεδιαστεί με σκοπό να αποτελούν πόρους προς χρήση άλλων ανθρώπων. Είναι βαρύς όρος λίγο, έγινε για να το εκφράσει και η ορολογία που διεθνώς είναι ένας σχεδιασμός και διαχείριση προϊόντων
και διαδικασιών για τη συστηματική αποφυγή, αλλά και εξάλειψη του όγκου της τοξικότητας των αποβλημάτων, κάτι που δεν το πολύ συζητάμε, και των υλικών, την διατήρηση και την ανάκτηση όλων των πόρων και τον τερματισμό της καύσης ή της ταφής των αποβλήτων. Μεγάλο ζήτημα αυτό για την καύση και την ταφή των αποβλήτων. Αυτό λοιπόν έγινε ο όρος για να βοηθήσει αρχικά τις βιομηχανίες και τις εταιρείες που παρήγαγαν. Έτσι ξεκίνησε ο όρος. Ποια είναι όμως τα R που υπάρχουν τα βασικά. Τα βασικά είναι 5. Άμα ψάξετε θα βρείτε πάρα πολλά. Και θα σας πω κι εγώ μερικά. Τα R είναι λόγω ότι υπήρξαν αγγλικοί όροι από το RE, που είναι στην Ελλάδα, στα ελληνικά δεν έχουμε αντίστοιχο όρο. Είναι το refuse, reduce, reuse, recycle και rot. Η πυραμίδα είναι ανάποδη. Δηλαδή, αν πούμε, ναι, εγώ ακολουθώ ένα zero waste τρόπο διατροφής και κάνω ανακύκλωση. Η ανακύκλωση είναι το τελευταίο πράγμα που βοηθάει στο να παράγει απορρίμματα. Γιατί η ανακύκλωση παράγει απορρίμματα. Και στην Ελλάδα δεν έχουμε εργοστάσια που να ανακυκλώνουν όλα τα υλικά. Έχουμε για τα κουτάκια, έχουμε για χαρτιά, για κάποια χαρτιά, έχουμε για κάποιες συσκευασίες. Οπότε η λογική, παίρνω αυτό γιατί ανακυκλώνεται, θα πρέπει να είναι από τις τελευταίες μας επιλογές και όχι από τις πρώτες. Η άρνηση είναι για την κατανάλωση για τα προϊόντα που δεν χρειαζόμαστε πραγματικά. Η μείωση είναι στο ελάχιστο αυτών που δεν μπορούμε να αποφύγουμε. Εδώ θα κάνω μια μικρή παρέμβαση. Zero waste δεν υπάρχει. Είναι ουτοπικός ο όρος, με την έννοια ότι παράγουμε ίδια. Ακόμα και αν μπείτε, υπάρχουν κάποια άτομα που έχουν καταφέρει και έχουν μειώσει στο ελάχιστο τα απορρίμματα που παράγουν. Παρ' όλα αυτά, κάποια υπάρχουν ακόμα. Μπορεί να σας φαίνεται ότι είναι ένα βάζο μόνο σκουπίδια που έχει μέσα σε 3 χρόνια κατανάλωσης. Αλλά μην ξεχνάμε ότι επίσης καταναλώνουμε και πολλή ενέργεια. Δηλαδή, αν έχω 25 ηλεκτρικές συσκευές για να χρησιμοποιώ και δεν παράγω χαρτί για σκουπίδι, το ένα σχεδόν αναιρεί το άλλο. Οπότε η μείωση υπάρχει, αλλά στο βαθμό που μπορούμε να αποφύγουμε. Η επαναχρησιμοποίηση είναι προϊόντα που μπορούμε να ξαναχρησιμοποιήσουμε ή να τα δώσουμε μια νέα χρήση. Και θα το πούμε παρακάτω ότι αυτό δεν σημαίνει αγορά προϊόντων, αλλά επαναχρησιμοποίηση. Η ανακύκλωση, κάποια πράγματα δεν μπορούμε να τα αρνηθούμε. Κινητό έχουμε όλοι. Αλλά μπορούμε το κινητό να το δώσουμε για ανακύκλωση. Το να πάρουμε κουτάκια, καλύτερα να τα αποφύγουμε, να ανακυκλωθούν. Κάποια πράγματα που θεωρούμε ότι το ανακυκλώνω, είπαμε αυτό το απορρίπτουμε. Ή να βρούμε τρόπο να τα ξαναχρησιμοποιήσουμε. Και η κομποστοποίηση, που στην Ελλάδα είναι πάρα πολύ πίσω. Και είναι πίσω όχι μόνο στα αστικά κέντρα, είναι πίσω και στην περιφέρεια. Δηλαδή, ακόμα εγώ μένω σε ένα χωριό, έξω από την πόλη των Σερών, με καταγωγή μέσα από τη Θεσσαλονίκη. Παρ' όλα αυτά, ακόμα και σε περιοχές και σε χωριά που έχεις την αυλή, έχεις το χώρο, μπορείς να καλλιεργήσεις. Παρ' όλα αυτά, η κομποστοποίηση δεν έχει περάσει ακόμα στην κουλτούρα του Έλληνα. Ιδανικά θα έπρεπε να αρχίσει η κομποστοποίηση και η καλλιέργεια των λαχανικών από τα σχολεία. Αλλά, τι να σας πω, και στο σχολείο που είναι τα παιδιά μου δεν έχουν αποφασίσει να καλλιεργήσουν λαχανικά, να μπουν σε μια λογική κομποστοποίησης. Θέλει πολύ ιδιωτική πρωτοβουλία. Να τα πούμε ένα-ένα. Άρνηση. Διαφημιστικά. Δείτε. Μοιράστηκαν πολλά διαφημιστικά αυτές τις 2 μέρες, χθες και σήμερα. Εγώ επέλεξα να έχω μία κάρτα για να τη φωτογραφίσετε. Έχασα πελάτες. Έχασα πελάτες. Ήτανε πιο εύκολο να πάρει κάποιος ένα φυλάδιο και να το δει στο σπίτι του. Ήτανε. Αλλά στην εποχή του διαδικτύου θεωρώ ότι μπορεί κάποιος με μια αναζήτηση να το βρει. Δεν είναι απαραίτητο να γεμίσουμε χιλιάδες φυλάδια. Που όσες φορές έτυχε και μου δώσανε κάρτα, την έκανα να φεύγει βολάν τα παιδιά μου. Δεν χρειάζεται. Ακόμα και τώρα,
Όταν χρειάζομαι κάτι, μπαίνω στο Google από το κινητό. Είναι πιο γρήγορο και το βρίσκω άμεσα. Το ίδιο επαγγελματικές κάρτες. Τώρα, καλαμάκια, σκεύη και άλλες μιας χρήσης να αρνηθούμε. Τόσο όταν επισκεπτόμαστε, τόσο στην καθημερινότητά μας να μην δεχτούμε κάποια δωρεάν δείγματα, όσο και όταν είμαστε μια επιχείρηση που θέλουμε να κάνουμε δώρο κάπου ή θέλουμε να κάνουμε κάποια δώρα σε πολλά κομμάτια στην προσωπική μας ζωή, μπορούμε να επιλέξουμε κάποια πράγματα που μπορούν να επαναχρησιμοποιηθούν. Δηλαδή, θέλετε να κάνετε επαγγελματικό δώρο. Θέλετε να κάνετε κάποιο επαγγελματικό δώρο και είναι εύκολο να πάρετε μιας χρήσης προϊόντα. Προτιμήστε ένα μπουκάλι που θα έχει το λογότυπό σας γυάλινο. Προτιμήστε μια υφασμάτινη θήκη. Υπάρχουν επιλογές και υπάρχουν πλέον στην Ελλάδα. Σας το λέω το πλέον, γιατί πριν 5 χρόνια αυτή η κουβέντα δεν θα γινότανε. Δεν θα μπορούσαμε να είχαμε κάτι. Και ακόμα και σε δώρα που είναι να κάνουμε, γιατί εμείς έχουμε και τα παιδιά που πρέπει να κάνεις δώρα, υπάρχουν επιλογές. Στην άρνηση να σας πω επίσης ότι οι λογαριασμοί έρχονται ηλεκτρονικά και οι προσωπικοί και στην επιχείρησή μας. Επαγγελματικούς καταλόγους έχουμε πει ότι εμείς δεν θέλουμε να ενταχθούμε σε κανένα κατάλογο τυπωμένο, αλλά έχουμε ενταχθεί σε ηλεκτρονικούς καταλόγους. Δείγματα ειδών. Αυτό είναι αν είστε επιχείρηση, είναι δύσκολο να τα αποφύγετε μικρές συσκευασίες που θα δώσετε δείγματα. Αυτό που έγινε και στο φεστιβάλ εδώ είναι που παρότριναν να φέρετε δικά σας κουταλάκια, να δοκιμάσετε εσείς, να φέρετε μια χρήση. Δεν είναι εύκολο στην επαγγελματική ζωή να αλλάξουμε πολλά πράγματα. Θέλει πολλή εκπαίδευση των πελατών. Με λίγη προσπάθεια υπάρχουν ιδέες και μπορούμε να τις εφαρμόσουμε. Θέλει να το ψάξετε λίγο. Πλέον υπάρχουν και εταιρείες στην Ελλάδα. Να αρνηθούμε δώρα που είναι μιας χρήσης, συνέδρια, συναντήσεις κτλ. Αυτό έχει μειωθεί αρκετά τα τελευταία χρόνια στην Ελλάδα. Προσπαθούμε να το αρνηθούμε. Εφημερίδες, η αλήθεια είναι ότι τις έχουμε ακόμα και εμένα μου αρέσει κάποιες φορές να έχω το έντυπο. Παρόλα αυτά, ας προσπαθήσουμε έστω τα φυλάδια τα διαφημιστικά. Ας πούμε, μποϊκοτάρω σούπερ μάρκετ που μου δίνει συνέχεια φυλάδια. Πολύ ωραίες προσφορές, δεν το θέλω. Μου δίνει φυλάδιο συνέχεια. Και είναι μάλιστα φυλάδιο ούτε καν χαρτί. Είναι αυτό το σύμβιο, το πλαστικό που δεν γίνεται τίποτα. Πετιέται στα σκουπίδια. Η ερώτηση για την άρνηση, όταν ξεκινάμε για το refuse, είναι αν το χρειάζομαι πραγματικά. 1 λεπτό σκέψη. Το χρειάζομαι πραγματικά. Το θέλω το διαφημιστικό. Θέλω το μαγνητάκι, το ψυγείο. Η ερώτηση είναι ούτε 1 λεπτό. Η μείωση είναι μια μεγάλη κουβέντα. Θα σας πω μόνο ότι η πρώτη μείωση που πρέπει να κάνουμε είναι στο τι τρόφιμα αγοράζουμε. Διότι προ-κρίσης παίρναμε τα λαχανικά με τα τσουβάλια και τα αφήναμε και χαλάγανε. Σιγά-σιγά εκπαιδευτήκαμε με τον δύσκολο τρόπο και πηγαίνουμε με λίστες και παίρνουμε τι χρειαζόμαστε πραγματικά. Επίσης, τα τρόφιμα, τα απορρυπαντικά, αν δεν θέλετε να κάνετε τα δικά σας, υπάρχουν πλέον, έχουμε πρόσβαση σε μεγάλες συσκευασίες, έχουμε πρόσβαση σε εταιρείες που μπορούν να μας φέρουν στο αστικό περιβάλλον. Μπορείτε να επικοινωνήσετε με αγροκτήματα να σας φέρουν κυβότιο με λαχανικά. Αν έχετε κάποια επαφή με παραγωγούς, ειδικά αν είστε στην περιφέρεια, έχει τρόπο να παίρνετε τα πράγματα χωρίς συσκευασία, να παίρνετε τα πράγματα, αυτά πραγματικά χρειάζεστε. Στα ενδύματα, σας θερμοπαρακαλώ, αναζητήστε κάποια βίντεο για το πώς παράγονται τα ενδύματα, για το πώς η κατανάλωση για το fast fashion, την γρήγορη μόδα, που αλλάζει πολύ, με γρήγορους ρυθμούς, με συνθήκες, με τι χημεία χρησιμοποιείται, τι μόλυνση γίνεται στο περιβάλλον. Ας μην αλλάζουμε κάθε χρόνο ρούχα. Και θέλω να σας πω,
Οι μικρότεροι ίσως να μην το ξέρετε. Αλλά οι μεγαλύτεροι έχουμε ρούχα που ξαναβγήκανε στη μόδα μετά από 15-20 χρόνια. Και πλέον όλα σχεδόν είναι στη μόδα. Υπάρχουν ανταλλακτικά παζάρια πλέον αρκετά και σε όλα τα μέρη της Ελλάδος. Και γιατί όχι, είναι τα πάρτι ακόμα και στο σπίτι. Παλιότερα ανταλλάσσαμε τις τσάντες μας και τα κοσμήματα με τις φίλες μας. Είναι καιρός αυτό να ξαναρχίσει. Οι μετακινήσεις είναι μεγάλο το κόστος, είναι η αλήθεια. Και χρειάζεται μείωση των μετακινήσεών μας και να χρησιμοποιούμε τα μέσα μαζικής μεταφοράς. Αν δεν μπορούμε να τα αποφύγουμε, απλώς ιδανικά υπάρχουν πλατφόρμες στα ελληνικά που μοιράζεται τη διαδρομή. Υπάρχουν λύσεις, όσο μπορούμε να το μειώσουμε. Τώρα συλλογικά στις επιχειρήσεις τι γίνεται. Με τις πρώτες ύλες, εμείς είμαστε μια μικρή επιχείρηση βέβαια, αλλά φροντίζουμε οι πρώτες ύλες να μπορούμε όσο δυνατόν να τις αγοράζουμε τοπικά, να κάνουμε συνεργασίες ή να τις αγοράζουμε σε ποσότητα. Οι μετακινήσεις προσπαθούμε να μειωθούν, όπως και τα μεταφορικά. Παρένθεση. Αν είναι να ακολουθείτε έναν τρόπο μείωσης των απορριμμάτων, αλλά παραγγέλνετε κοινό από τη Νότια Αμερική, δεν έχετε κάνει τίποτα. Συγγνώμη κιόλας. Ούτε αν αγοράζετε ένα μπλουζάκι με οργανικό βαβάκι από τον Μπαγκλαντές. Υποστηρίζετε άλλες πρακτικές και αυτά τα χιλιόμετρα που διανύει ουσιαστικά επιβαρύνουν το περιβάλλον και δεν θα το πάρετε λίγα ευρώ φτηνότερα, αλλά υπάρχει ηθική γύρω από τον κόσμο της μόδας, υπάρχουν τα χιλιόμετρα, στα τρόφιμα υπάρχουν τα τροφοχιλιόμετρα. Σκεφτείτε το λίγο πώς γίνεται αυτό και προσπαθήστε όσο δυνατόν να μην, και σαν επιχειρήσεις, να προσπαθείτε όσο δυνατόν τοπικά ή να συνεργαστείτε με άλλες επιχειρήσεις. Όσοι ξέρουν τον πατέρα μου εδώ πέρα, ξέρουν ότι πολύ δύσκολο στην Ελλάδα συνεργαζόμαστε επιχειρήσεις με το ίδιο αντικείμενο για να μειώσουμε τα μεταφορικά όταν κάνουμε μεγάλες παραγγελίες. Ας το προσπαθήσουμε. Βέβαια, το χαρτί να μειωθεί στις επιχειρήσεις σε μια οποιαδήποτε πλατφόρμα που μοιράζεστε τα έγγραφα και τα διορθώνετε όλα εκεί και τυπώνετε το ελάχιστο. Και επίσης η επικοινωνία με πελάτες, συναδέλφους, πολύ ωραίες οι κάρτες που στέλνανε παλιά, πολύ ωραία τα φυλάδια, μπορούν να γίνουν πλέον ηλεκτρονικά. Το βασικότερο στη μείωση είναι το ίδιο και στην επαναχρησιμοποίηση, είναι και στην προσωπική ζωή και στην επαγγελματική να καταγράψετε τι κάνετε καθημερινά, τι χρησιμοποιείτε, πόσα χρησιμοποιείτε, γιατί τα χρησιμοποιείτε και στην καθημερινότητα και στην επαγγελματική ζωή. Στην καθημερινότητα το μόνο που μπορεί λίγο να είναι πρόκληση για τους περισσότερους είναι αν έχεις και παιδιά. Γιατί εκεί έχεις και το γύρω περιβάλλον που ίσως είναι διαφορετικό, αλλά είναι πολύ σημαντικό να το κάνετε, να το συζητήσετε και με τα παιδιά. Όταν ξεκινήσαμε και κάναμε τις αλλαγές, ναι, τα παιδιά μου θα μου πούν ότι εγώ θέλω το κρουασάν, το συσκευασμένο από το περίπτερο, θέλω το πλαστικό το μπουκαλάκι. Τους εξήγησα ότι αυτό πώς παράγει τα λοιπά. Μία φορά μπορεί και να πάρουμε. Δηλαδή, εντάξει, επιλέγεις. Μία φορά ναι, μπορούμε να το πάρουμε, μπορεί να τύχει. Τις άλλες φορές έχουμε το παγούρι μας. Αυτό το παγούρι το έχω πάνω από 4 χρόνια. Δηλαδή, και είναι μια μέση τιμή παγουριού. Δεν είναι το παγούρι που κάνει 25-30 ευρώ. Έκανε 12. Μπορούμε να το κάνουμε αυτό. Επαναχρησιμοποίηση. Δεν θα σας τα διαβάσω όλα. Έχει πάρα πολλά προϊόντα που μπορείτε να επαναχρησιμοποιήσετε. Το πρώτο που συνήθως λέω είναι μην αγοράστε τίποτα. Καταγράψτε στο σπίτι σας τι έχετε. Μην πετάξετε το κουβά, το πλαστικό της φουγγαρής σας για να πάρετε το μεταλλικό. Δηλαδή, δεν βοηθάτε κάπου, παράγετε σκουπίδια. Κρατήστε τον πλαστικό μέχρι να μην μπορεί να χρησιμοποιηθεί άλλο. Κάντε τον με τα γλάστρα, κάντε τον κάτι άλλο. Έχει πάρα πολλά πράγματα που μπορούν να επαναχρησιμοποιηθούν. Θα σας πω μόνο, σκεφτείτε όλα στο σπίτι, τα υλικά που έχετε τελείως διαφορετικά. Όταν έρχονται πρώτη φορά και μου λένε ναι, να αφήσω το χαρτί κουζίνας, που είναι πολύ στην καθημερινότητα, και να πάρω ένα ρολόι φασμάτινο κουζίνας, εδώ. Τους λέω όχι. Πρώτα πάρε πετσέτες κουζίνας, αν σε βολέψουν, και χρησιμοποίησέ τες. Ξεκίνα με αυτό. Τα σφουγγάρια της κουζίνας.
Προσπάθησε, έχεις μια φίλη που να πλέκει. Μια απλή πλέξη. Πάρε, πες σε μια φίλη, βρες μια κινσέπ γύρω σου, βρες μια ομάδα γυναικών, βρες γύρω κάποιος το κάνει και πες, μπορείς να μου κάνεις. Αγόρασε, αλλά δες πρώτα γύρω, δες τι έχει σπίτι σου να κάνεις. Μην ξεκινάς με το να αγοράσω. Και βέβαια, θα βρείτε πάρα πολλές επιλογές στο Vegan Festival για επαναχρησιμοποίηση. Το δύσκολο είναι στον επαγγελματικό χώρο. Τι γίνεται εκεί? Υπάρχουν συσκευασίες που επαναχρησιμοποιούνται. Το δύσκολο στον επαγγελματικό χώρο είναι οι συσκευασίες τροφίμων, που είναι δύσκολο σχετικά να χρησιμοποιηθούν. Υπάρχουν επιχειρήσεις που σου λέει «φέρε μου πίσω τα βάζα για να τα ξαναχρησιμοποιήσω». Υπάρχουν δηλαδή τέτοιες. Το βασικότερο είναι η επικοινωνία με την επιχείρηση. Επικοινωνείτε με την επιχείρηση, επικοινωνείτε με τους πελάτες, σκεφτείτε λύσεις. Στη δουλειά που είμαστε στην Κινσέ, που σας είπα, είναι ένας χώρος που κάνουμε και εκδηλώσεις, κάνουμε και πάρτι. Αγοράσαμε ποτήρια, πιάτα, κουταλάκια. Αρνούμαστε, δεν δεχόμαστε καθόλου πλαστικά να φέρουν οι γονείς, δεν χρησιμοποιούμε, δηλαδή ήταν μια αλλαγή αυτό. Δυσκόλεψε πολλούς, αλλά ήτανε. Επίσης, να σας πω τι κάνανε στο χωριό που μένω. Οι μεγαλύτεροι θα θυμούνται. Ρώτησα την πεθαρά μου. Τι κάνατε παλιότερα, που δεν είχατε... Παλιότερα, δεν ξέρω αν βλέπετε και σειρές, τέλος πάντων, αν έχετε επαφή. Δεν έχουν 30 πιάτα, είχαν κάποια 12, τα κρεμούσανε και ωραία επάνω. Τι κάνατε αν είχατε κόσμο, γιορτή? Δανειζόμασταν από τους γείτονες. Ζητούσαμε κουβέρτες, ζητούσαμε τα πιάτα, ζητούσαμε τα ταψιά. Το βασικότερο λοιπόν ήταν η επικοινωνία. Όταν έχετε δηλαδή στον χώρο σας κάποια εκδήλωση, φιλοξενούνται εκδηλώσεις ή θέλετε να κάνετε ένα event, υπάρχουν. Μπορείτε να νοικιάσετε, μπορείτε να δανειστείτε. Σκεφτείτε τη λύση της συνεργασίας και της επικοινωνίας. Και η ερώτηση στην επαναχρησιμοποίηση είναι: μπορώ να το έχω για άλλες χρήσεις? Δηλαδή, όταν θα το πάρω κάτι, μπορώ να το ξαναχρησιμοποιήσω? Και αν δεν μπορώ ξανά, μπορώ να το αξιοποιήσω αλλιώς? Ανακύκλωση. Είναι στην 4η θέση, θα έπρεπε να πάει στην τελευταία. Χρειάζεται σωστό διαχωρισμός για την ανακύκλωση. Ακόμα και τώρα ανακυκλώνουμε λάθος. Υπάρχουν πολλές φορές, πετάνε στα σκουπίδια από κλαδιά, ως κάτω σαν ανακύκλωση, από ό,τι θέλετε. Σε εμάς έξω από το χωριό υπάρχει και εταιρεία που διαχωρίζει τα ανακυκλώσιμα. Μου λένε εκεί πετάνε ό,τι μπορείς να φανταστείς, που νομίζουν, θεωρούν ότι ανακυκλώνεται. Άμα θέλετε να πάρετε κάτι μιας χρήσης που ανακυκλώνεται, προσέξτε να ανακυκλώνετε, επιβεβαιώστε το. Και βέβαια αυτό μπορεί να γίνει και σε επιχείρηση και μπορεί να υπάρχει και ένα κίνητρο, ειδικά στις μεγάλες επιχειρήσεις. Η ανακύκλωση πρέπει να ακολουθήσει αφού υπάρχει η άρνηση, η μείωση και η επαναχρησιμοποίηση. Δεν είναι παίρνω το πλαστικό μπουκάλι, αλλά ανακυκλώνεται. Ναι, ανακυκλώνεται. Πόση ενέργεια παίρνει, πόσες εργατόρες παίρνει να έρθει κάποιος, να το πάρει από εδώ, να το πάρει το αυτοκίνητο, να το πάει να το διαχωρίσει, να το πάρει να το πιέσει. Πόση ενέργεια, πόσο νερό. Η ανακύκλωση δεν είναι η πρώτη λύση, είναι η τελευταία. Και βέβαια η κομποστοποίηση, σας το ξαναείπα αυτό, στην Ελλάδα ακόμα πηγαίνει πολύ αργά. Υπάρχουν κάποιοι καφεκάδοι, ακόμα εκπαιδευόμαστε. Στις πόλεις αυτό μπορεί να γίνει μόνο είτε μέσω κάποιου δήμου. Υπάρχουν κάποιοι δήμοι που πλέον προσφέρουν κομποστοποίηση. Ναι, γιατί έχουν και κήπους, έχουν και μέρη να το δώσουν. Βρείτε, αναζητήστε. Η Αθήνα δεν είναι όλοι πολυκατοικίες. Πηγαίνω, έρχομαι στην Αθήνα από τα 17 μου χρόνια. Έχει και μέρη που έχει και αυλές, άρα μπορούν να έχουν και κάδο κομποστοποίησης. Έχει δηλαδή μία επικοινωνία. Υπάρχουν ομάδες στο διαδίκτυο που λένε ότι ξέρετε τι, έχω κάδο κομποστοποίησης. Αναζητήστε σε γειτονιά, σε φίλους. Και θέλω να σας πω για επιχειρήσεις. Υπήρξε ένα πρόγραμμα με το Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο που δώσανε κάδους κομποστοποίησης σε εστιατόρια. Και τους δώσανε κίνητρο και να κομποστοποιούν τα υπολείμματα του εστιατορίου. Πήγε πάρα πολύ καλά.
Το θέμα είναι ότι όταν σταμάτησε το πρόγραμμα, σταμάτησε και η εφαρμογή του. Θέλει λίγο, μπορεί να γίνει, είναι δηλαδή κάτι εφαρμόσιμο, αλλά θέλει να βρείτε ή να δημιουργήσετε μέσω από κάποιες συλλογικές δομές μια επιχείρηση που να μπορεί να τα συλλέγει, να τα διαχωρίζει και να τα αξιοποιεί. Και βέβαια, να το πούμε αυτό, αν δεν καλλιεργείτε εσείς, αν δεν έχετε ένα αστικό λαχανόκηπο, αν δεν είστε σε περιοχή που να καλλιεργείτε σε ένα μικρό κήπο για να αξιοποιείτε το κομπόστ, επικοινωνήστε με τους καλλιεργητές της περιοχής σας, τους οποίους κυρίως δεν θα τους βρείτε στα μεγάλα σούπερ μάρκετ, θα τους βρείτε στη λαϊκή αγορά, όπου θα είναι παραγωγή, όχι έμποροι. Να υπάρχουν κάποια άλλα R. Αυτά είναι τα βασικά που είναι ο όρος. Υπάρχει επιδιόρθωση, η επανασχεδίαση και η επαναφύτευση. Επιδιόρθωση. Έχουμε ξεχάσει το τζαγκάρι, έχουμε ξεχάσει κάποια πράγματα. Η αλήθεια είναι ότι τα τελευταία προϊόντα που αφοράνε την τεχνολογία κυρίως δύσκολα επιδιορθώνονται. Οι ηλεκτρικές σκούπες πλέον γίνονται έτσι ώστε να χαλάνε μέσα σε 2-3 χρόνια. Τα κινητά επίσης. Παρ' όλα αυτά υπάρχουν πάρα πολλά αντικείμενα στο σπίτι, και ηλεκτρικά και όχι, μπορούν να διορθωθούν. Από ρούχα, από αντικείμενα, ακόμα κι αν είναι ένα πιάτο που έχει σπάσει και δεν θέλετε να το κολλήσετε, να το κάνετε κοσμητικό, δώστε το σε ένα εργαστήρι τέχνης. Σε κάποιον μπορεί να το κάνει κάτι άλλο. Μπορεί να επιδιορθούν. Επίσης, υπάρχουν μέρη που μπορείτε να κάνετε μόνοι σας κάποιες επιδιορθώσεις και δεν ξέρω αν υπάρχει στην Αθήνα. Το έχω συναντήσει, αλήθεια, είναι στο εξωτερικό, όπου υπάρχουν χώροι που μπορούν να πάνε να σε βοηθήσουν να διορθώσεις και πράγματα όπως συσκευές. Επανασχεδίαση, το rehome. Αν δεν κάνετε ένα καλό decluttering στο σπίτι, ένα καλό ξεκαθάρισμα, zero waste δεν θα μπορέσετε να προχωρήσετε. Τι σημαίνει? Όταν θα καταγράψετε τις ανάγκες σας, θα συνειδητοποιήσετε ότι έχετε 6 τηγάνια. Γιατί το ένα είναι έτσι, το άλλο είναι αλλιώς, το άλλο είναι αυτό. Για να μην ξεκινήσουμε τα ποτήρια. Τα τηγάνια είναι το πιο χαρακτηριστικό παράδειγμα. Δεν τα θέλουμε όντως. Για να μπορέσουμε να επανασχεδιάσουμε το σπίτι, ώστε να έχουμε πράγματα που πραγματικά έχουμε ανάγκη, χρειάζεται πρώτα να κάνουμε decluttering. Να αφαιρέσουμε αυτά που δεν χρειαζόμαστε. Να αφαιρέσουμε τα ρούχα που δεν χρειαζόμαστε. Να αφαιρέσουμε πράγματα που πήραμε και δεν τα θέλουμε. Γιατί αυτό θα μας βοηθήσει και εμάς να μπορέσουμε να κάνουμε πράγματα και να χαιρόμαστε όντως στο σπίτι. Και βέβαια η επαναφύτευση λαχανικά και βότανα, δεν ξέρω γιατί στην Ελλάδα ακόμα είμαστε τόσο πίσω σε αυτό, στο να φυτέψουμε στις ταράτσες, στα μπαλκόνια. Η μαμά μιας φίλης μου με 4 παιδιά καλλιεργούσε πιπεριές και κολοκυθάκια στις γλάστρες του μπαλκόνι της. Είχε γλάστρες με βότανα. Είναι πολύ ωραία να το βλέπουμε τους μάγειρες με τα βότανα, αλλά μπορούμε να το κάνουμε σπίτι μας. Μπορούμε να το κάνουμε, θέλει λίγο να το σκεφτούμε και λίγο να ξεβουλευτούμε. Το τελευταίο όμως και το πιο σημαντικό R στο Zero Waste και αυτό που συζητάμε όλα τα τελευταία χρόνια είναι το rethink. Δεν θα μπορέσουμε να ξεκινήσουμε να μειώνουμε τα απορρίμματα και να μειώνουμε και την κατανάλωση που κάνουμε και στην ενέργεια και στα χιλιόμετρα για να έχουμε τα τρόφιμα, αν δεν αλλάξουμε τον τρόπο σκέψης. Θα σας πω για τα τρόφιμα, το δεν πηγαίνω λαϊκή γιατί, ας πούμε, δεν μ' αρέσει. Ναι, αλλά το τρόφιμό σου κάνει λιγότερα τροφοχιλιόμετρα για να έρθει και το παίρνεις από ένα παραγωγό που μπορεί να σου το δώσει χωρίς συσκευασία. Από το να το αγοράσεις συσκευασμένο βιολογικό μήλο με από κάτω πιατάκι πλαστικό και από πάνω πάλι πλαστικό. Έχει χάσει όλο το νόημα. Πρέπει να αλλάξουμε τον τρόπο σκέψης σε όλα. Οπότε ξεκινάμε, κάνουμε μία καταγραφή, μιλάμε με άλλα άτομα που το έχουν δοκιμάσει και δεν θέλει πίεση. Συνήθως μου λένε, ναι, αλλά εγώ δεν μπορώ να κάνω αυτό. Μην το κάνεις. Μπορείς να χρησιμοποιείς μόνο καλαμάκια. Εντάξει, προσωπικά εγώ τα έχω ψιλοκαταργήσει τα καλαμάκια. Μπορείς να χρησιμοποιήσεις μόνο παγούρι. Μόνο παγούρι. Μπορείς να χρησιμοποιήσεις μόνο πετσέτες στην κουζίνα για χαρτί κουζίνας. Κάντο. Δεν σου λέω να αλλάξεις το χαρτί
υγείας, γιατί είναι τις πιο δύσκολες αλλαγές. Δεν σου λέω να κάνεις μεγάλες αλλαγές. Αν δεν μπορείς να κάνεις compost, μην το κάνεις, αλλά μία αλλαγή. Μία αλλαγή κάτι. Ακόμα και κάτι μικρό, ένα μικρό βήμα, θα βοηθήσει στο να μειώσουν τα απορρίμματα που κάνουμε όλοι. Αν καταγράψετε σε μία μέρα και σε μία εβδομάδα πόσα απορρίμματα κάνουμε, θα δείτε πόσο μετά εύκολα θα αλλάξει και ο τρόπος σκέψης σας. Αυτά είχα να σας πω και θα σας δείξω δύο-τρεις ιδέες μόνο, που είναι πάρα πολύ απλές. Αυτά είναι, το χαρτί υγείας, θέλω να σας πω, ότι είναι από αυτά που τελευταία αλλάζουν σε επαναχρησιμοποιούμενα. Στο εξωτερικό υπάρχουν, μπορούν να χρησιμοποιήσουν και πανάκια, είναι κάτι που αλλάζει. Αυτά εδώ τα μπολ, τα πλέκουμε συνήθως και τα κάνουμε δώρο στο Κινσέπ. Είναι από τις συσκευασίες, τις πλαστικές, από τα χαρτιά υγείας. Και αυτά είναι από μακό που δεν μπορούν να χρησιμοποιηθούν από ρούχα. Αυτά εμείς συνήθως τα κάνουμε δώρο ή τα κάνουμε εργαστήρια. Απλός πάγκος, όλα είναι φυτικά, όλα είναι vegan που θα σας δείξω. Απλός πάγκος σφουγγάρι, γιατί τα σφουγγάρια που έχουμε είναι πάρα πολύ πλαστικά. Απλός πάγκος, το χρησιμοποιείτε. Αυτά εδώ είναι αν χρησιμοποιείτε και στο πλυντήριο μπαίνω για να πληθούν καλύτερα και στο στεγνοτήριο αν χρησιμοποιείτε, τα οποία είναι βαμβακερά και έχουν μέσα τα υπολείμματα από τις σερβιέτες που φτιάχνω. Θέλω να σας πω ότι είναι πολύ ωραίο να κάνεις ένα επαναχρησιμοποιημένο προϊόν, αλλά πρέπει να σκεφτείς και τι γίνεται και αυτό τα υπολείμματα που παράγεις. Τι γίνεται, ωραία είναι να φτιάξουμε κάτι, αλλά έχει, ας πούμε, όλα έχουν κάποια υπολείμματα. Εδώ είναι το γέμισμα από τις φασματινές σερβιέτες. Μωρομάντιλα. Πάρτε ένα πανί οποιοδήποτε. Ένα παλιό σεντόνι. Εγώ είχα στην αρχή μία παπλωματοθήκη που την είχα 20 χρόνια. Κόψτε τα, βάλτε τα σε ένα βάζο, έχετε ένα μικρό σπρέι μαζί σας, ένα λίγο μπουκαλάκι και βρέχετε και χρησιμοποιείτε αυτό αντί για μωρομάντιλα. Αν κάτι σας μείνει από εδώ είναι καταργήστε τα μωρομάντιλα. Ναι, γιατί τα καλαμάκια αυτά θα τα βρείτε εύκολα, αλλά τα μωρομάντιλα είναι πολύ εύκολη λύση. Το καταλαβαίνω, είναι πάρα πολύ ρυπογόνα. Τις σερβιέτες τις έχετε δύο, όσο με ξέρετε. Το ρολό χαρτί. Υπάρχουν πάρα πολλά προϊόντα. Υπάρχουν τα ξηραφάκια τα παλιά που είχαν με τις λεπίδες αντί για τα πλαστικά. Έχει πάρα πολλά πράγματα να δείτε. Αυτό που θα προβληματιστείτε όσο το ψάξετε λίγο παραπάνω είναι τι χρόνο ζωής έχουνε. Αν είναι να επιλέξετε ανάμεσα σε ένα μπαμπού καλαμάκι και ένα μεταλλικό ή ένα γυάλινο, θέλω να σκεφτείτε 3 πράγματα. Ένα, πού έγινε, αν έγινε στην Κίνα, τι να σας πω, αν πληρώθηκαν εκεί με 2 ευρώ το μήνα, ίσως να μην το πάρετε καλύτερα. Να καταργήσει το καλαμάκι. Είπαμε πού έγινε, με τι υλικό έγινε, δηλαδή είναι βιοδιασπόμενο. Υπάρχει στην Ελλάδα τρόπος να ανακυκλωθεί αυτό το προϊόν. Στην Ελλάδα. Αφήστε στο εξωτερικό. Στο εξωτερικό μιλάμε για άλλες επιχειρήσεις, για άλλο ξεκαθάρισμα. Εδώ υπάρχει αυτό. Και δεύτερον, μπορείτε να το βρείτε σε ένα κατάστημα γύρω σας ή θα πρέπει να ταξιδέψετε από το εξωτερικό. Αυτά είχα να σας πω. Περιμένω σκέψεις σας, περιμένω εφαρμογές σας. Να τελειώσω λέγοντας το Zero Waste, σας είπα, είναι ουτοπικό. Παράγουμε ενέργεια. Ακόμα και τώρα έχουμε κάποια υπολείμματα από όλα αυτά. Προσπαθούμε όσο δυνατόν less waste. Όσο δυνατόν να τα μειώσουμε. Ευχαριστώ πολύ. Κάνω μια ερώτηση. Ναι. Αν έχετε υπόψη σας, με τους κάδους κομποστοποίησης και διαλογής... Με τους κάδους κομποστοποίησης και διαλογής ρούχων τους κόκκινους, έχετε καθόλου υπόψη σας, υπάρχει όντως διαλογή ή πάνε όλα κομποστοποίηση? Από όσο γνωρίζω είναι μια συγκεκριμένη εταιρεία, γιατί το έψαξα, που ναι... Με καίει πολύ αυτό. Ναι, κάποια που είναι σε καλή κατάσταση... Όντως. Τα δίνουν σε διάφορους φορείς και κάποια άλλα τα κάνουν ρετάλια. Προσέξτε τώρα, αν είναι πολύ πλαστικά τα υφάσματα, τι εννοώ. Υπάρχει πολύ πλαστικό στο ύφασμα στη μόδα. Αν είναι πολύ πλαστικό, ίσως χαλάσει πολύ γρήγορα και θα πεταχτεί. Προτιμήστε όσο δυνατόν φυσικά υλικά ή
μεταχειρισμένα. Στο εξωτερικό, η φίλη μου που είναι Ελληνοσουηδέζα θεώρησε πολύ δεδομένο ότι τα ρούχα των παιδιών και τα εγκυμοσύνης θα τα πάρει από second hand μαγαζί. Είναι στην κουλτούρα τους. Όπως και τα έπιπλα. Εδώ ακόμα. Αλλά είναι εταιρεία που. Απλώς με απασχολούσε αν είναι αλήθεια ότι τα καλά τα δίνουν ή τα κομποστοποιούν όλα προς όφελος του κέρδους τους. Όχι, τα καλά τα δίνουν. Και επίσης, αν έχετε εσείς ρούχα που δεν μπορείτε να τα χρησιμοποιήσετε και είναι πλαστικά και θέλετε, πριν τα πάτε, κόψτε τα λωρίδες και κάντε ξεσκονόπανα. Ή γεμίστε μαξιλάρια για δώρο. Ή τυλίξτε δώρα. Κόψτε το. Τα πλαστικά δεν είναι πολύ καλά, μόνο τα μακερά. Τυλίξτε δώρο, μην πάρτε χαρτί περί τυλίγματος, κόψτε κόμμα και το ρούχο, κάντε το ένα κόμπο και χαρίστε το. Τι ωραίο. Τέλειο. Ευχαριστώ πολύ. Η Κινσέπ ακριβώς τι είναι? Είναι μη κυβερνητική οργάνωση? Όχι, είμαστε επιχείρηση. Είμαστε κοινωνική συνεταιριστική επιχείρηση. Συνεταιριστική, και χρηματοδότηση? Από πουθενά. Αν θέλετε, δεχόμαστε δωρεές, γιατί το παλεύουμε, αλλά πουθενά δεν. Είμαστε αυτό που τοπικές ΣΕΡΕΣ, Έχει παντού στην Ελλάδα Κινσέπ. Παντού. Η Κινσέπ είναι μορφή επιχείρησης. Παντού στην Ελλάδα. Έχετε απλωθεί δηλαδή? Όχι εμείς, έχει Κινσέπ. Οι κοινωνικές δηλαδή σε διάφορες, σε όλη την Ελλάδα έχει. Έχει Κινσέπ. Εμένα θα με βρείτε με ηλεκτρονικά. Ναι. Ευχαριστώ. 2-3 πραγματάκια ήθελα να πω. Δεν θα κάνω ερώτηση σχετικά με την κουμποστοποίηση. Είναι κάτι την οποία τη χρησιμοποιώ, τη δουλεύω εδώ και αρκετά χρόνια. Ίσως επειδή έχω επαφή με Γερμανία και ξέρω πώς γίνεται εκεί πέρα. Εδώ στην Ελλάδα παρουσιάζουμε την κουμποστοποίηση σαν είναι κάτι, ας πούμε, όχι δύσκολο, αλλά λέμε τώρα κάδος κουμποστοποίησης. Λες, ας πούμε, και είναι κάτι, ας πούμε, που μπορείς μόνο, ας πούμε, να το προμηθευτείς από το εμπόριο. Λες και είναι κάτι, ας πούμε, ανεπτυγμένης τεχνολογίας, ο κάδος κομποστοποίησης. Λες και είναι κάτι εξειδικευμένο αυτό. Πέστε το έτσι. Είναι ένα πράγμα πολύ απλό. Δηλαδή, θα πρέπει να καταλάβουμε τι είναι η κομποστοποίηση. Έχουμε όλα τα φυτικά υπολείμματα, τα οποία είναι πάρα πολλά, και για να κομποστοποιηθούν, να γίνουν δηλαδή φυτόχωμα, το οποίο μπορεί να χρησιμοποιηθεί στις γλάστρες για τα μπαλκόνια και όλα αυτά, στο λαχανόκηπο, το μόνο που θέλουμε είναι ζέστη και υγρασία σε σκιά. Οπότε, για να κάνεις, δηλαδή δεν είναι απαραίτητο να πας και να δώσεις 100, 200, 300 ευρώ και να αγοράσεις έναν κάδο κομποστοποίησης. Πολύ εύκολα μπορείς να πάρεις ένα πλέγμα, όπως το κάνω εγώ, το οποίο, ας πούμε, έχει ένα μάτι 5x10, ας το πούμε έτσι. Παίρνεις, ας πούμε, 2 μέτρα μήκος, το τυλίγεις και το κάνεις κύλινδρο. Τι διάμετρο θες? Μισό, 1,5 μέτρο, ανάλογα, ας πούμε, παίρνεις το μήκος. Αφού το κάνεις κύκλο, στα τυχώματα εσωτερικά βάζεις μαύρο νάιλον, το οποίο αναπτύσσει θερμοκρασία, όμως το διπλώνεις πριν πολλές φορές και του πατάς μερικές ψαλιαδιές, ούτως ώστε να αφήσεις τρυπούλες για να μπαίνει και οξυγόνο. Χρειάζεται οξυγόνο. Εφόσον λοιπόν το βάλεις περιμετρικά εσωτερικά στα τυχώματα, αφήνεις λίγο να περισσεύει νάιλον, ούτως ώστε μαύρο, ούτως ώστε τα φυτικά υπολείμματα πάντα να είναι σκεπασμένα. Για να δημιουργεί όσο γίνεται, να κρατά την υγρασία και να αναπτύσσει θερμοκρασία. Αυτό λοιπόν είναι ένα πράγμα πολύ απλό που ο καθένας μπορεί να το κάνει, με πολύ λίγα λεφτά. Και νομίζω ότι μπορεί ακόμα και στο μπαλκόνι να το βάλει, στο μπαλκόνι του, στην πολυκατοικία. Δηλαδή, εάν κάνεις ένα κύλινδρο, ας πούμε, με μια διάμετρο 50-60 εκατοστά, το βάζεις στην άκρη του μπαλκόνιου, δεν ενοχλεί κανένα. Και στο τέλος της χρονιάς, της σεζόν, μπορείς να πάρεις φυτόχωμα για τις γλάστρες σου. Και γλιτώνεις ένα σωρό υπολείμματα, τα φυτικά υπολείμματα του νοικοκυριού. Αυτό ήθελα να πω. Ευχαριστώ. Να προσθέσω, υπάρχει τρόπος με πλαστικούς κουβάδες που τους πετάνε τα σούπερ μάρκετ, που τους κάνεις τρύπες. Προσωπικά, εγώ στο σπίτι, γιατί έχω χώρο, είχε ένα παλιό βαρέλο ιδιοκτήτης που είχε τρύπες και τα βάζω εκεί. Δηλαδή, παίρνει αέρα από πάνω, δεν το σκεπάζεις. Εμένα κάτι άλλο που μου έκανε εντύπωση είναι ότι εδώ στην Αθήνα ανέβηκα πρόσφατα στην ταράτσα της κοπέλας μου της Δήμητρας και υπάρχει τόσο πολύ real estate
όπως λες, ταράτσα, στο οποίο είναι απλά τσιμέντο, αχρησιμοποιητό. Κανείς δεν κάνει τίποτα γι' αυτό και θα μπορούσε αυτό, όπως λέτε, δηλαδή, σε sustainability από άποψη λαχανικά και όχι μόνο. Δηλαδή, θα μπορούσε να είναι φανταστική πράσινη κήπη εκεί πάνω. Και... Είναι τόσο πιο όμορφο. Ναι. Θέλει... Και- Στην Ελλάδα είναι οι διαδικασίες. Παίρνεις άδεια από την πολυκατοικία, Αυτό ήθελα να ρωτήσω, γιατί σκεφτόμουν να κάνω κάτι. παίρνετε άδεια από την πολυκατοικία, όπως επίσης υπάρχουν και ακάλυπτοι στην Ελλάδα, πάρα πολλοί που είναι παρατημένοι ή με τσιμέντο. Παίρνεις άδεια από την πολυκατοικία, άδεια από όλους τους ιδιοκτήτες ενοικιαστές και μετά ξεκινάς καλλιέργεια. Τώρα για την ταράτσα, ίσως να πρέπει να είναι σε γλάστρες, δεν ξέρω αν μπορείτε να κάνετε, αλλά το συζητάτε. Δεν υπάρχει θέμα δηλαδή από πάνω να δούνε ότι έχω βάλει εγώ παρτέρια, γιατί έχω βρει αξίες με αυτά μετά τις παλέτες, φτιάχνω το τέτοιο. Μην μου πούνε, ξέρεις, πληρώσω φόρο ή δεν το έχω ψάξει ακόμα, γι' αυτό Χρειάζεται ρωτάω, να το τώρα ψάξετε σκέφτομαι. πρώτα με μηχανικό, να ξέρεις για το κτίριο Ναι. και εφόσον πάρεις άδεια. Ναι, ναι. Σε γλάστρα ξέρω ότι δεν υπάρχει θέμα. Άμα κάνει μια μόνιμη εγκατάσταση, ίσως χρειάζεται. Κατάλαβα, Αλλά είναι οκ. ωραία ιδέα. Δηλαδή, αυτό είναι κάτι που γίνεται, όπως στους ακάλυπτους. Ωραία. Ευχαριστώ πολύ.